Λοιπόν, σήμερα 4 Ιουνίου μάλλον. Ήρθαμε εδώ στην Αγία Παρασκευή να θερήσουμε. Πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Στρατή Γιακαλή, ο οποίος μας έδωσε το Σταρ, που δυστυχώς εμείς οι γεραγόντες τα έχουμε παρατήσει εδώ και πολλά χρόνια. Ναι μωρέ, γι' αυτό φαίνεται ότι δεν το κόβει. Αλλά εγώ νομίζω ότι άμα το κόβω έτσι με το μηχάνημα και κάποιος το τραβάει, ότι θα είναι γρηγορότερα. Μα ξέρεις, όταν τον είδα αυτό, ξέρεις πως δούλευε? Πάρα πολύ εύκολα. Αυτός μέσα σε 4 ώρες έκοψε 2 στρέμματα. Μπορεί. Το χώμα θα μπει μέσα στο Σταρ. Πιο ψηλά λίγο, πιο ψηλά θα το κόψει. Εγώ το κόψα από τώρα. Ναι. Γιατί? Ναι. Δεν είναι κόμμα για θέρμα. Καλαμιά άμα τη τραβάσει, Ναι, ναι, ναι. Ναι, χλωρό είναι ακόμα νωρίς. Ναι. Α, μάλιστα, έτσι το δένεις, Ναι, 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 ναι. Μάλιστα. Ωραία. Είσαι, πώς λέγεσαι? Νίκος. Νίκος. Εδώ ο φίλος μας ο Νίκος μας δείχνει πώς δένεται το δέμα από το στάχι. Ούτε με σπάκους, ούτε με τίποτα. Από το ίδιο το υλικό. Τον ευχαριστούμε. Το έκανες διαματικά λίγο. Διαματικά, ναι, ναι, ναι. Το έχω δει που το κάνανε και μετά το σηκώνουν όρθιο, έτσι. Μάλιστα. Δεμένο. Ναι, και μετά το βάζει όρθιο, Όρθιο, ναι, έτσι, ναι, ναι, έτσι, έτσι. Πρέπει ναι. να βάλεις 2-3 στη σειρά. Το διεμάτ που λέμε. Ναι, το διεμάτ, ναι. Μετά, όταν γίνει στίβα αυτή, λέγεται θυμουνιά. Α, θυμουνιά. Θυμουνιές. Μάλιστα, ναι, μεγάλες δηλαδή στίβες. Ναι. Ναι. Λοιπόν, το φορτώστε ρε παιδιά. Θα το βάλουμε στο δίχτυα πάνω. Στο δίχτυα πάνω, ναι, θα κόψουμε κι άλλο. Και θα έρθει μετά αμάξι να το πάρει. Κόψε πέδουνα. Ναι, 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 θα τραβήξω, θα βάνω το μηχάνημα εγώ. Με το μηχάνημα νομίζω ότι θα κάνω περισσότερη δουλειά. Εμείς φίλοι θα πάμε γιατί έχουμε... Να φύγετε, να φύγετε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κοίταξε Στρατή, μήπως μπορείς και έρθεις τη μέρα αυτή και μας πεις 2 λόγια. Ήθελα να έρθω να πούμε 5 πράγματα. Ναι. Θα πιάσουμε τώρα τα λόγια εμείς με τις κουμπίνες εδώ πέρα. Σ' αφήνω. Αυτό βράδυ θα γίνει, Αν είσαι κουρασμένος, πας κουμπίνα, ναι, εντάξει, το όχι, δεν ξέρω. Εγώ με τον Νικόλα είμαστε πας κουμπίνα. Τούτος δέχει τα σακιά. Κατάλαβα. Και εγώ του οδηγώ. Μάλιστα. Και τρώμε τη μέρα σκούνι, τσβάλια. Ψέματα. Άστα. Το Χαράρ του ξέρεις τι ήταν? Όχι. Το Χαράρ ήταν όταν ταλουνίζαν τούτο. Ναι, ναι. Του λιχνίζαν και βάζαν το άχυρο μέσα, του πατούσαν. Α, μάλιστα, ναι. Και του κβανούσαν ζαποθήκη. Για να του έχουν το χειμώνα για ναι, ναι, ναι. Αυτό ήταν το Χαράρ. Μάλιστα. Τα όλα πρέπει να είμαστε αυτό να τα πούμε. Να έρθει η Νικόλας μαζί να φύγουμε και κάνε 2-3 άλλοι παλιοί εκεί μας που ξέρουν. Κανόνισε εδώ, κανόνισε εδώ. Εγώ θα τις κανονίσουν όχι αν μπορούν οι άνθρωποι να έρθουν γιατί είναι εκεί μεγάλοι. Του κόπου, να το κάνετε το στάδιο. Ναι, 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 δείξε μας. Δείξε μας. Βρες λίγο. Γιατί και πολλοί προσπαθούσαν να το φτιάξουν, αλλά δεν μπορούσαν. Α, του το έδεισε. Ναι, το έδεισε, ναι, ναι. Τούτος αλόγιζε με τον πατέρα. Μάλιστα. Είναι παραδοσιακός. Ναι, ναι. Λοιπόν. Το
στάρ, Ναι. τούτο, Ναι. όταν κάνει κάψα, Ναι. θέλει μούλιασμα. Να το βρέξει, να μαλακώσει. Μαλακός, αλλά ναι, τώρα ναι. είναι μαλακό και τεχιάζει. Σωστό, ναι. Το είπανε και αυτό, ότι δεν πήραν νερό, θέλαν αυτοί να πάρουν μαζί και να το μουσκέψουν για να το κάνουν αυτό. Εντάξει, τώρα Ναι, νερό έχουμε. Σωστό. Το νερό έχουμε. Ναι. Κάνεις ένα κόμπο εκεί πέρα, ναι. Ναι, κόμπο, Σωστό, και ναι. τους φύγεις μετά. Ναι. Μάλιστα. Και η μάνα τη ξέρει πιαλόνια. Η μπάρμπα ξέρει το μητρέ. Να τους καταφέρω να τους πάμε. Πού? Στη Γέρα, Γέρα, να πάμε. στον Άμα Παπάδο. μπορέσουμε, θα δούμε. Άμα έχουμε Μάλιστα. αδειά. Και έδεσε αυτό. Ωραία. Θέλετε καφέ. Μπράβο. Πολλός. Όχι, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Τώρα, Ευχαριστούμε. τώρα τους φύγεις. Ναι. Τους φύγεις, Ναι. τώρα και... Μπράβο, έχεις βάλει δύναμη πολύ. Λοιπόν, Νίκο, Και η γίνει δηλαδή σκηνή. θες του κάτω, βάλει και το να δείξει και το άλλο που δέσουμε να δείξει. Να, βάλει τούτο. Σ' άλλο θέλω. Θα φέρουμε, να. Θα φέρω και πέθω. Δεν πειράζει, δεν είναι νικητός του Βιγγάλου. Θες κι άλλο. Αυτό που έχεις είναι πολύ ωραίο μηχάνημα. Δρυπάνι λέγεται, κόσα λέγεται, πώς λέγεται αυτά. Σακόσα λέγεται. Α, ναι, μικρή, ναι. Μικρή. Ναι. Κάνει Κινέζικα. Α, μάλιστα. Ποιος το ξέρει. Εγώ νόμιζα ότι το δικό μας θα ήταν καλύτερο. Εντάξει, τούτο είναι το παραδοσιακό. Ναι. Τούτο εγώ θυμάμαι πάντα. Ναι, αυτά ήταν τα παλιά, σωστό. Ναι, άμα βρω τέτοιο θα πάρω. Πιο παλιό είναι τούτο, να βαστάει άνθρωπος. Ναι. Γιατί τούτο τι. Τώρα το χρόνο που θέλουμε, που λέμε για να σπείρουμε εμείς θα έρθουμε σε σένα, να πάρουμε σπόρο. Πώς θα γίνει και θα έρθει. Βεβαίως, όσο θέλεις. Έτσι μπράβο. Μα γι' αυτό θέλουμε, αν μπορείς να πεταχτείς, να μας πεις δυο λόγια. Σ' άλλο θέλει το δεμάτι. Ναι. Κόψτε ακόμα λίγο. Εγώ κάποτε αυτό το κτήμα. Το διπλανό είναι και αυτό 40 Ναι. στάματα, τούτο είναι 80. Μονοκόμματο είναι. Λοιπόν, και 2-3 άλλα. Έκανα 1000 τσβάλια στάρ. Πα, Το οποίο του δώσαμε ζωοτροφή. μάλιστα. Γιατί ναι. μας φέρνει απ' έξω Βέβαια. Αμέ, το μεταλλαγμένο. το μεταλλαγμένο βέβαια. Γιατί ο Αμερικάνος θα κάνει 1 τόνο το Ναι. Και εμείς με 200 κιλά θα κάνουμε το στρέμμα. Μπορούμε να το ανταγωνίσουμε. Όχι. Ναι, αλλά τρώμε ποιότητα. Έτσι. Ο Αμερικάνος όμως ραντίζει. Να με. Πας στη γη δεν θα βρεις ούτε μύρμηκα, Τίποτα. ούτε πουντίκ, Ψοφάν όλα. φλιτ, ούτε πουλί να πητάει πάνω σε το βολόνι της Αμερικής. Συμφωνώ. Τα έχουν όλα σκοτωμένα για να έχουν 100%. Ναι. Η απόδοση είναι Παραγωγή, τώρα. βέβαια. Η παραγωγή τώρα που μας Εμείς έφαγε. σταγίζουμε και το πουτκό και Βέβαια. και τους ανθρώπους σωστά. Όχι μεταλλαγμένα. Άντε, ρε, Λοιπόν, μας το για να δούμε το δέσιμο. Μεγάλα τα Ναι, κάνει, ναι. βρε, μπορούν τα σκώσει. Α, κάνε ένα φέρνει. Jak mi ginote to imate? Καλά, πάνω στα σάγου όλα πρωτολότη. Μεγάλα πράγματα πρωτολότη. Ναι, το ένα το βάζω από εκεί και το άλλο από την άλλη. Μάλιστα. Για να σφίξει. Βίντεο είναι αυτό, Ναι, βίντεο είναι. Καλημέρα. Κάνουμε μια έτσι. Εγώ θα προσπαθήσω να έρθω. Κάνε. Θα δίνω το λόγο. Εντάξει. Προσπαθήστε Αλλά θα πάντως. προσπαθήσουμε. Έτοιμο. Μπράβο. Μπράβο Γιατί φίλε είπαμε, μου. τώρα άμα αλουνίσουμε, Ναι. άμα κάνουμε αρχή, Ναι. θα πέσουν ούλια, θα λένε και το σκόμ και το σκόμ. Γιατί Σωστό. δεν κάνουμε ό,τι σκάμ, κάνουμε και τα ξένα. Βέβαια. Πολύ ωραία. Μπράβο. Λοιπόν, Δεν μας είπες, Έτσι. δεν μας είπες επώνυμο μόνο. Φιλίππο. Φιλίππο.
6 δημάτια, Ναι. φορτωνόταν στο ζώο. Στο ζώο, κατάλαβα. Αλόρτα. Ναι, όρθια, Γάιδαρο. όρθια. Και με το Να τα ξλαρέλι. φορτώσετε, να τα πάτε, να τα... Δεν βοηθάει, μοναχός με βλέπεις τα κάνω όλα. Δεν βοηθάει ο κόσμος. Με Εμείς το μπορούμε να τα με το κάνουμε. ξλαρέλι φορτωνόταν. Ναι. Τσατάλι αυτό. Ξλαρέλι. Α. Κάνεις θηλιά. Ναι. Κάνεις θηλιά και το Ναι. περνάς στο σκηνή, βάζεις Μάλιστα. ένα Ναι. ξύλο μικρό Ναι, και το σφίγγεις κάτι. κατάλαβα. Βάζεις 3 από μια μεριά, Ναι, τ' άλλο ναι. από την άλλη μεριά και 3 από τ' άλλο 6 δημάτια. Σωστό, ναι, τα έχω δει. Δυστυχώς εδώ πέρα ψάχνω να βρω ένα άλογο για να το βάλουμε στο αλόνι. Ξέρεις, Δεν έχει, πρέπει στη να είναι γέρα. εκπαιδευμένο. Ναι, έχουμε. Πρέπει να είναι εκπαιδευμένο. Εντάξει, Εκπαιδευμένο εντάξει. το ζώο, να ξέρω. Αλλιώς θα πάμε σε γάδαρο που θα είναι βολικός. Η γαριάρα είναι πιο πολύ. Έχει κανένας. Δεν παίρνει, δεν. Θα βρούμε μόνο. Θα βρω. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να του κάνει την προπόνηση, να ξέρω. Εντάξει. Λοιπόν, ευχαριστούμε.